Γεια σας αγαπητοί φίλοι του ποδοσφαίρου, του στοιχήματος και των συστημάτων. Γεια σας αγαπητοί Έλληνες που βρίσκεστε σε ολόκληρο τον πλανήτη. Γεια σας φίλοι του betsite.gr, το site των συστημάτων. Κατασκευάζουμε συστήματα για το στοίχημα και για οποιοδήποτε τζόγο ξέρουμε. Φίλα Ζαχαρίας. Λοιπόν, εδώ πέρα το σύστημα θάνατος του Φίλα, όντως έτσι είναι. Τις προάλλες βάλαμε ένα σύστημα την Τρίτη 9 Τρίτου 2010, βόμβα θανάτου. Όπως το ακούτε είναι, δεν υπερβάλλουμε. Σε 10 λεπτά δεν μπορούμε να σας εξηγήσουμε. Αλλά η μαγιά της παρακάτω πατέντας είναι ότι παίζουμε χωρίς καμία απολύτως πρόβλεψη. Όλη η ουσία είναι εκεί. Αυτή είναι η αρχή του, ο πυρήνας του. Αλλά εμείς βάζουμε διάφορες προβλέψεις μέσα, δηλαδή 2 ως 10χ, 3 ως 10χ και τα λοιπά. Εν αυτή περίπτωση να μην τρώμε το βίντεο, γιατί θέλουμε να σας δείξουμε ορισμένα πράγματα. Οι 52 στήλοι που την είχαμε μέσα, αυτή δηλαδή, έβγαλε 5.243 συντελεστή, λέω. Η παραπάνω έδωσε για τους παλιούς 524.300 ελληνικότατες δραχμούλες και σε ευρώ 1.537. Και εδώ παρακάτω, για να μην τρώμε το βίντεο, έχει 7 στα 8, δηλαδή χάσαμε κατά ένα σημείο, 3.500. 1.800, 5.000, 1.600, 830, 5.000 κτλ. Πάμε όμως που είχαμε και ένα άλλο ίδιο σύστημα για οκτάδες, αλλά με περισσότερες στήλες που έχουν και κοινές στήλες. Για να το καταλάβετε, ήταν η στήλη 128, η οποία ήταν ίδια με την παραπάνω. Και μας έδωσε 2 και αυτή έβγαλε 5.243. Καταλάβατε, η παραπάνω έδωσε για τους παλιούς τα ίδια, λέω και εδώ πέρα. Και λέω, θα ήταν μεγάλη αμαρτία, γελάκια, να μην βάλουμε τις στήλες 7 στα 8. Και εδώ πέρα με κάτι συντελεστές θανάτου. Από το σύστημα Λαχιάκη των 60 στυλών για οκτάδες βγάζει 6 στα 8. Εδώ να τα δείτε και τα λοιπά. Γιατί αυτή η περίπτωση αυτά ήτανε. Και αν μπείτε μέσα θα τα δείτε. Πάμε όμως στα σημερινά, τα οποία είναι αυτά και θα τα δείτε. Βάζουμε ένα σύστημα για οκτάδες και καλύπτουμε και το 1-3. Ο άσος είναι σημείο, το χ είναι σημείο, το 2-3 είναι 2-3 γκολ, το 0-1 είναι σκορ, και αυτό σκορ είναι, 2-3 γκολ είναι αυτό, και αυτό σκορ ονομάζεται. 0-1, το 0-1 είναι σκορ και το 1-3 είναι σκορ. Εδώ χάνει από 2 και 3 και πάνω το σύστημα. Κάναμε με 90 και 361 στήλες για οκτάδες. Θα τα δούμε πιο λεπτομεριακά αυτά τα συστήματα. Είναι πολύ δύσκολα να κατεβούν, γιατί δεν χάνουν εύκολα, και όταν δεν χάνει κάτι εύκολο είναι πολύ δύσκολο να κατέβει. Το καλό είναι ότι έχουμε πολλές σημεία στην πλήρη ανάπτυξη. Αν πιάσουμε δηλαδή ορισμένα σημεία από εδώ, οκτάδα, θα έχουμε και άλλα. Δηλαδή ο άσος μπορεί να έρθει και 2-3, δηλαδή να είναι 2-0 και τον πιάνουμε και εδώ. Ή το χ να έρθει 0-0 και να έρθει 2-3, ή το χ να έρθει, μάλλον το χ δεν έχει άλλο τι να έρθει, μετά πάμε στο 3-3 ή 2-2, το πιάνει εδώ μέσα. 3-4 το χάνει φυσικά, έτσι. Έχει πολλά κόλπα τα οποία δεν μπορώ τώρα μέσα σε 2 λεπτά να σας δώσω, να καταλάβετε. Γι' αυτό βγάζει περισσότερες νιάδες και όχι μία. Εκεί βασίζεται και όλη η φιλοσοφία μας. Γι' αυτό και το μειώνουμε. Δεν βάζω όρους μέσα. Είναι άσχετο. Δηλαδή εδώ τώρα ξέρετε τι πες, 2 ως 8 άσια που παίζουμε οκτάδα, 2 ως 6 χ, 2 ως 3, 2-3 με 2-3 και τα άλλα είναι ελεύθερα, κάτι τέτοιο. Βάλαμε και κάτι στατιστικό για να το ρίξουμε, αλλιώς είναι πάρα πολύ ψηλά οι στήλες. Σήμερα θα το κοιτάξουμε, είπαμε λεπτομεριακά. Από οκτάδες και πάνω είναι καλό. Και μέχρι δεκάδες το βλέπω. Οκτάδες, εννιάδες, δεκάδες. Μετά, όπως το είδα, οι στήλες είναι υπερβολικά πολλές, δεν θα μπορέσει να παιχτεί. Άρα μας φτάνουν και οι οκτάδες να πάρουμε 1.000.000 ευρώ. Ξέρω τι σας λέω. Και με τις 90 και με τις 360 στήλες και με ένα φίλο που του έκανα ένα μεταβλητό μετά με 32 στήλες και μου λέει ας είναι έτσι το θέλω. Λέω έτσι το θέλω, όλα τύχη είναι. Λοιπόν, φεύγουμε από τα συστήματα και πάμε σήμερα στον Παναθηναϊκό. Καταρχήν ευχόμαστε τον Παναθηναϊκό ολόψυχα, πραγματικά το λέμε αυτό, στην Ευρώπη να περάσει. Το βλέπω άνετα να περνάει εγώ τον Παναθηναϊκό
Και με ένα σκορ μεγάλο. Ναι, μέχρι 3-0. Δεν ξέρω, έτσι το βλέπω, έτσι μου είπατε, έτσι το λέω. Και από μεθαύριο θα αρχίσουμε να συζητάμε για το ελληνικό πρωτάθλημα. Είναι καλό να περάσει ο Παναθηναϊκός. Έχει ωραία ψυχολογία. Ενώ του Ολυμπιακού είναι πεσμένη. Αλλά ποδόσφαιρο είναι. Είδατε τι έπαθε η Ρεάλ. Οι τύψοι που πήγανε, η μαγιά τους έφαγε, τους πάτησε το τρένο και θα τους πατάει το τρένο. Ξέρετε για ποιους τύψοι μιλάμε, αυτούς με τις 300 και τις 600. Δηλαδή σαν να λέω εγώ, έβαλα προχθές 3.000 ευρώ σε συστήματα με 100 ευρώ και ότι το βάλαμε όλοι. Δηλαδή δεν βάλαμε από 10 ευρώ, βάλαμε από 100 ευρώ για να σας παρουσιάσω 30.000. Ψέματα θα σας έλεγα. Βάλαμε από 10 ευρώ, παίξαμε 100 ευρώ και πήραμε 3.000 ευρώ. Αυτό είναι, τίποτα. Δεν θέλω να σας παραμυθιάσω. Άμα είναι θα το γράψουμε. Παίζει επί 10 φορές. Δηλαδή όλο 1.000 ευρώ έπρεπε να παίξει για να πάρουμε 30.000 ευρώ. Αλλά η τσάτσι, τα τσατσόνια και τα λοιπά συνέχεια. Φαγωθήκαν όμως τώρα. Θα σας κάνω να αρρωστήσετε δερβίσια. Για τους τσάζους το λέω αυτό. Για αυτούς τους μερικούς. Για αυτούς τους χλεπόκες. Δεν μπορούν να κοιμηθούν, τα άμαθα εγώ. Αλλά δεν είναι αυτή η ασχολία μου. Η ασχολία μου είναι να μπορέσουμε να φτιάξουμε αυτή την πατέντα όσο καλύτερα μπορούμε, για να μπορείτε να την παίξετε. Θα μου πείτε, με ρωτάτε για δελτία. Εμένα δεν με ενδιέφερε πόσα δελτία θα παίξω ποτέ, να καθίσω να τα γράψω. Στη ζωή τα πάντα είναι δύσκολα. Δεν κερδίζετε τίποτα με το χαχαμπάχα και με την ψευτιά και την πονηριά και την κουτοπονηριά. Χρειάζεται αγώνας. Ξέρετε πόσα χρόνια είμαι στο ίντερνετ και με αυτά που ασχολούμαι στο ίντερνετ είμαι 12-13 χρόνια. Από τότε που άρχισε το ίντερνετ, υπολογιστή πήρα από τότε που βγήκαν οι υπολογιστές και ασχολούμαι γύρω στα 30 χρόνια. Αυτά είναι τα κόλπα. Και βγαίνουν μερικοί τσάτσι να μας διδάξουν. Τι να μας διδάξετε? Εάν θα κερδίσει η Ρεάλ, εμείς λέμε ότι δεν θα κερδίσει. Και το παίξαμε και ένα χ και το πιάσαμε. Και τι έγινε? Αυτά δίνεται στον κόσμο. Να δίνετε τέτοια πράγματα. Μα δεν τα καταλαβαίνει, θα τα καταλάβει. Μια φορά ήμουν σε ένα πρακτορείο προπό και το είχα αναλάβει, γιατί κατέρε και το πήγα μετά στα ύψη και δεν τα καταλαβαίνω. Μετά δεν με ρωτούσανε, γιατί βγάζαν τα αισθήματα συνέχεια. Τα μισά από το τζάμι βγάζανε. Και δεν με ρωτούσε η γιαγιά, μα θα πάρει, τότε ήταν σε έξαρση το Τζόκερ, εάν θα πάρει θα δώσει. Ήταν σε δραχμές αν θυμάμαι τότε. 1.000 δραχμές να πάρει μια μετοχή. Τα ξέρουμε αυτά τα κόλπα. Γι' αυτό δεν βάζουμε και όρους. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλός ο τρόπος αυτός. Δεν χάνει δηλαδή. Εδώ αρχίζει και χάνει με 2-3. Θα το κοιτάξουμε. Ανάλογα θα το φέρουμε εκεί που είναι. Το βλέπουμε να το φέρουμε εδώ πέρα. Στις 300 στήλες περίπου για να είναι καλή η οκτάδα. Εάν δείτε μέσα δεν γράφω συντελεστές, γιατί πρέπει να ψάξω μία-μία τις στήλες. Θα δείτε ότι είναι θάνατος, όπως η επικεφαλίδα. Το betsite.gr είχε πει παλιά ότι θα γίνει το πρώτο site στο είδος του. Έγινε. Και πού είσαστε ακόμα? Να θυμάστε πού είσαστε ακόμα. Να έχετε όλη υγεία. Φίλας Ζαχαρίας. Γεια σας.